Εκτέλεση ο Αρτόλα. Μπάλα θα κοντράσει τον Πετρόπουλο. Περογαβράκης θα κάνει το σουτ. Πρώτο καλό σουτ στην αναμέτρηση στο 14. Out από τον Περογαβράκη. Ομάκρυση από τον Μαλεζά για τον Μιλιάζες, ο οποίος θα κάνει ένα σουτ. Η μπάλα έφυγε έξω. Δεν ξέρω αν βρήκε και είναι κόρνερ. Ναι, σωστά. Όλος ο κόσμος στην αιστεία του Ράφαελ. Η εκτέλεση του φάουλ, η κεφαλιά έξω από τον Πετρόπουλο. Θα δούμε αυτή την πάσα για τον Μιλιάζες, θα προλάβει. Ο Πορτογάλος θα βγάλει τη σέντρα. Έχει το Κέβιν από μακρύ. Πετρόπουλο στο δυνατό σούτ. Μεγάλη στιγμή για τον Όφη. Ο Ράφαελ στη δεξιά του γωνία πετάει την μπάλα κόρνερ. Στο 38. Η εκτέλεση από τον Μιλιάζες. Έρχονται και οι τρεις παίκτες μπροστά. Ο Μιλιάζες εκτελεί. Καλό είναι. Απομακρύνει ο Ράφαελ. Νέα προσπάθεια αποτυχημένη από τον Περογαβράκη. Πολύ μεγάλη απόκρουση από τον Ράφαελ. Είναι ο άνθρωπος του αγώνα. Εδώ κοιτάξτε την δύσκολη επέμβαση του Ράφαελ. Και δεύτερη επέμβαση εξ επαφής. Ραζάκη για τον Μακρύ. Λάθος, κερδίζει ο Κόρμπος. Κρατάει μπάλα, περιμένει να ανέβει ο Κάπελ. Η παλιά για τον Κάπελ. Το πλασέ του Κάπελ σώζει την αιστεία του. Ο Λόρια, η πρώτη σημαντική στιγμή στο 50 για τον Πανετολικό. Η εκτέλεση του Πλαγίου. Απομάκρυση, η μπάλα έρχεται στον Ραζάκ, ο οποίος θα πιάσει το δυνατό σούτ έξω. Μαρτίνες, ωραία η παλιά για τον Άλβες. Θα δοκιμάσει το πόδι του, θα κάνει το σούτ πάνω στον Λόρια. Μεϊτέ. Η παλιά είναι πάνω στον Κουτρομάνο. Πάει να γίνει το λάθος ο Περογαβράκης με τον Ράφαελ. Απομακρύνει ο Περογαβράκης. Μακρύς, κερδίζει την μπάλα, κάνει το σούτ. Ο Ράφαελ πέφτει και μπλοκάρει. Από λάθος της αμυντικής γραμμής του Πανετολικού πήγε να δημιουργηθεί ευκαιρία. Το σούτ του Μακρύ όμως κάλυψε ο Ράφαελ. Κάνει την μπάλα, Στάθης. Ζητάει ο Πετρόπουλος. Τον Περογαβράκη στον Πετρόπουλο, θα κάνει το σούτ, η μπάλα είναι γκολ. 1-0 για τον Όφη από τον Αντώνη Πετρόπουλο στις καθυστερήσεις. Ο Γκατούζο έχει μπει στο γήπεδο. Κοιτάξτε πώς αγκαλιάζει τον Πετρόπουλο. Για αυτό το γκολ ουσιαστικά νίκη του Όφη στο δεύτερο λεπτό των καθυστερήσεων. Όλοι οι παίκτες πάνε πάνω στον Αντώνη Πετρόπουλο, ο οποίος ξεκινάει την καριέρα του, την δεύτερη καριέρα του στον Όφη με το δεξί.